εξουσία λοιπόν, πώς να εκτιμάμε την εξουσία του Θεού, είναι ο τίτλος. Είναι λίγο μακροσκελές, θα προσπαθήσω να το μειώσω λίγο, αλλά έχω αρκετά εδάφια να μοιράσω. Η εξουσία δεν είναι κάτι που το σκεφτόμαστε αρκετά, εκτός κι αν είμαστε θυμωμένοι με κάποιον νόμο του κράτους ή κάποιον της κυβέρνησης που έχει μια ευθύνη να το εφαρμόσει και δεν το κάνει. Φυσικά έχουμε έναν τρόπο κάπως να καθοδηγούμε τις κυβερνήσεις με την ψήφο μας, με την οποία δίνουμε μια περιορισμένη κυριαρχία επάνω μας, γιατί τους ψηφίζουμε για να μας κάνουν κάποιους νόμους για το συμφέρον μας και για το συμφέρον της χώρας. Το λέω αυτό γιατί άρχισαν πάλι τα τύμπανα των προεκλογικών τέτοιων και καλό είναι να έχουμε έτσι και μια σκέψη ποιος έχει αυτή την εξουσία τελικά. Είναι ο Τσίπρας ή είναι ο Θεός. Αλλά φυσικά αυτό είναι πιο γενικό. Απλά το είπα έτσι γιατί μου έδωσε και ένα έναυσμα, επειδή ακούω άρχισαν από νωρίς για του χρόνου πότε είναι οι εκλογές, δεν θυμάμαι. Όταν, για παράδειγμα, επιλέγουμε να πάμε σε ένα πανεπιστήμιο ή σε μια σχολή, κάτι να σπουδάσουμε, ξέρουμε ότι θα κυριαρχούν επάνω μας οι κανονισμοί αυτού του πανεπιστήμιου, αυτής της σχολής. Όταν πάμε στη δουλειά, υποτασσόμαστε κάτω από τους νόμους του εργοδότη. Αναγνωρίζουμε σε κάποιους ανθρώπους, στους ανθρώπους μας, κάποια δικαιώματα να μπορούν να έχουν εξουσία επάνω μας. Παρ' όλα αυτά, πολλοί άνθρωποι αντιδρούν στην εξουσία. Για παράδειγμα, όριο ταχύτητας στους δρόμους. Είναι ένας τρόπος να πας κόντρα στην εξουσία, γιατί η εξουσία σου λυπεί 50 χιλιόμετρα. Τα κόκκινα τα φανάρια. Είναι ένας τρόπος η κυβέρνηση να βάλει μία τάξη στους δρόμους. Έφτιαξε τη δουλειά μου, με το που ανοίγει το πράσινο για τους πεζούς, ανοίγει το πράσινο για τους... στη στροφή ανοίγει το πράσινο του αυτοκινήτου. Αυτό μόνο στην Ελλάδα το βλέπω. Να ανοίγουν και τα δύο πράσινα μαζί. Και έτσι τα αυτοκίνητα φυσικά δεν δίνουν ποτέ προτεραιότητα στον άνθρωπο, στον πεζόνι. Οι νόμοι είναι και αντιπροσωπεύουν την εξουσία την οποία εμείς οι ίδιοι αποδεχόμαστε να ζήσουμε από κάτω της. Σωστά. Αυτό είναι η νόμη. Είναι ένας αντιπρόσωπος της εξουσίας που εμείς από μόνοι μας αποφασίζουμε να ζήσουμε από κάτω. Παρ' όλα αυτά, πολλοί από εμάς έχουμε μια χαλαρή άποψη της εξουσίας. Στα παλιότερα χρόνια, οι κοινωνίες αναγνώριζαν την εξουσία του Θεού περισσότερο από τις σημερινές. Σήμερα, πολλές εκκλησίες του Χριστού, διανοητικά, αποδεχόμαστε την εξουσία του Θεού, αλλά δεν φαίνεται να εκτιμούν και να εκτιμούμε την βαρύτητα όπως κάποτε έκαμνε ο λαός του Θεού ή οι πρώτες εκκλησίες. Λέει στον Δανίλη 4.17, κάποιο θα τα πάει τροχάδι, δεν χρειάζεται να πάμε εκεί, μόνο αν σημειώνετε εδάφια. Ναι. Ο Δανίλη 4.17 λέει, ο ύψιστος είναι κύριος, δηλαδή κυρίαρχος, της βασιλείας των ανθρώπων. Δηλαδή του βασιλείου της ανθρωπότητας. Σε αυτόν ανήκει η γη και το πλήρωμά της. Που λέει. Άρα ο άνθρωπος, η ανθρωπότητα, είτε θα αποδεχτεί, είτε θα απορρίψει την εξουσία του. Είναι απλά τα πράγματα. Είναι ή όλα ή τίποτα. Δεν υπάρχει μέσος δρόμος για τον Θεό. Τώρα, ο Απόστολος Παύλος μας έχει βοηθήσει στο να καταλάβουμε την εξουσία του Θεού, για την οποία μίλησαν οι προφήτες. Κάτι που βλέπουμε στην Παλαιά Διαθήκη δεν επεξηγούν τόσο πολύ για την εξουσία του Θεού, γιατί έζησαν με τους προφήτες, έζησαν με τους κριτές. Ο λαός του Ισραήλ ζούσε εμπειρικά την πίστη και τον νόμο.
Κάτι που οι εθνικοί αργότερα χρειάζονταν μια επεξήγηση, γι' αυτό και ο Παύλος εδώ στους Ρωμαίους, πάμε λίγο να δούμε, στην προς Ρωμαίους 13, δίνει μια αρκετά ξεκάθαρη επεξήγηση των εξουσιών και του και της υπέρτατης εξουσίας του Θεού. Ρωμαίους 13, 1 με 7. Να διαβάσω. Ναι, Ρωμαίους 13, 1 με 7, σε παρακαλώ, Παναγιώτη. Κάθε ψυχή ας υποτάσσεται στις ανώτερες εξουσίες, επειδή δεν υπάρχει εξουσία παρά μονάχα από τον Θεό και οι υπάρχουσες εξουσίες είναι ταγμένες από τον Θεό, ώστε εκείνος που εναντιώνεται στην εξουσία εναντιώνεται στην διαταγή του Θεού και αυτοί που εναντιώνονται θα πάρουν επάνω τους καταδίκη. Επειδή οι άρχοντες δεν είναι φόβος για τα αγαθά έργα αλλά για τα κακά, θέλεις όμως να μη φοβάσαι την εξουσία, κάνει το καλό και θα έχεις έπαινο από αυτή. Επειδή ο άρχοντας είναι υπηρέτης του Θεού σε σένα για το καλό. Αν όμως κάνεις το κακό, να φοβάσαι για το λόγο ότι δεν φοράει μάτια τη μάχαιρα, επειδή είναι υπηρέτης του Θεού, εκδικητής για να εκτελεί την οργή ενάντια σε εκείνο που κάνει το κακό. Γι' αυτό είναι ανάγκη να υποτάσσεστε όχι μονάχα για την οργή, αλλά και για την συνείδηση, επειδή γι' αυτό πληρώνετε και φόρους, δεδομένου ότι είναι υπηρέτες του Θεού, καθώς ενασχολούνται ειδικά με αυτό. Αποδώστε λοιπόν σε όλους εκείνα που οφείλετε, σε όποιον οφείλετε τον φόρο, τον φόρο σε όποιον οφείλετε τον δασμό, τον δασμό σε όποιον οφείλετε τον φόβο, τον φόβο σε όποιον οφείλετε την τιμή, Ευχαριστώ. Αμήν. Εδώ λοιπόν μας δίνει τις αρχές ο Παύλος της εξουσίας. Λέει για παράδειγμα, δεν υπάρχει εξουσία εκτός από του Θεού. Υπάρχουν φυσικά εξουσίες. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία που να είναι πάνω από την εξουσία του Θεού. Άρα από όλες τις εξουσίες ο Θεός εξουσιάζει και πάνω σε αυτές. Επίσης μας λέει, αμήν. Επίσης μας λέει, κάθε εξουσία είναι τεταγμένη από τον Θεό. Άρα η υπακοή είναι ο μόνος, η μόνη σωστή ανταπόκριση στις εντολές του Θεού. Άρα η υπακοή είναι η μόνη σωστή ανταπόκριση στην ομοθεσία της χώρας. Και άρα η εξουσία είναι υπηρέτης, λέει, του Θεού, για καλό σε αυτούς που την υπακούνε, και είναι υπηρέτης του Θεού για κακό σε αυτούς που είναι ανυπάκοοι. Βλέπουμε όλες αυτές τις αρχές και στην μαρτυρία της δημιουργίας, στη γένεση. Ο Θεός δημιούργησε τον άνθρωπο, τον τοποθέτησε μέσα στην, στην Εδέμ, στον κήπο του, του παρήχε φαγητό, του έδωσε και μια δουλειά να κάνει, να προσέχει, λέει, τον κήπο, και του έδωσε και μια εντολή. Μείνε μακριά από αυτό το δέντρο. Ο Θεός προστάτευε τον άνθρωπο. Και τον προστάτευε με την επιβεβαίωση της εξουσίας επάνω του. Δηλαδή η εξουσία έκανε καλό στον άνθρωπο αυτόν. Να ξέρει τα όρια του. Λέει, αυτή είναι η δημιουργία μου, αυτό το δημιούργημά μου, αυτοί είναι οι κανόνες μου. Όσο εσύ θα προσέχεις τον κήπο μου και θα τρως από όλα τα άλλα δέντρα, θα είσαι προστατευμένος. Θα ζεις για πάντα. Όταν ο άνθρωπος όμως ανυπάκουσε, τιμωρήθηκε. Βλέπουμε τις ίδιες αρχές και στις δοσοληψίες του Θεού με το λαό Ισραήλ. Λέει στο Δευτερονόμιο 27,
ότι. Θέλετε να πάμε, πάμε, εντάξει, πάμε να δούμε έτσι ένα γράφει. Δευτερονόμιο 27. Α, κάτσε, είναι πολλά τώρα αυτά. Μην ίδια τα διαβάσουμε όλα. Και να διαλέξουμε μερικά. Καλό να το διαβάσουμε αυτό στο σπίτι, είναι, πολύ το, είναι όλο το 27, όπου μιλάει για τις ευλογίες και τις κατάρες. 27, Δευτερονόμιο 27. Από το 11 μέχρι το 14 μιλάει για τις ευλογίες και μετά μιλάει για το τι επακολουθεί στην ανυπακοή, επικατάρατος ο άνθρωπος. Που θα κάνει γλυπτό, που είναι βδέλυγμα στον Κύριο, επικατάρρος όποιος κακολογεί στον πατέρα του, επικατάρρος όποιος μετακινεί στην, τα οροθέσια του πλησίων του, όποιος απλανεί στον τυφλό στο δρόμο, και λέει και λέει και λέει, έτσι και ευλογημένος. Και το 28 είναι τι θα επακολουθήσει σε αυτόν που υπακούει όλες οι ευλογίες. Ευλογημένος θα είσαι στην πόλη και ευλογημένος στο χωράφι, ευλογημένος ο καρπός της κοιλιάς σου, το καλάθι σου και η σκάφη σου, όταν μπαίνεις και όταν βγαίνεις, έτσι, όλες οι ευλογίες. Μετά λέει το αποτέλεσμα της ανυπακοής, είναι πολύ δυνατό αυτό έτσι να το διαβάσουμε, 27 και 28. Δεν θα πάω εκεί τώρα, είναι πολύ μεγάλο το κεφάλαιο. Απλά να διαβάσω ένα μόνο, το, από το 27, το 20, διαβάζω. Δεν είναι απαραίτητο. Βλέπουμε λοιπόν ότι και ο νόμος και οι κριτές και οι ιερείς ήταν υπηρέτες του Θεού για να κυβερνούν το Ισραήλ. Ήξεραν ότι όσο κρατάνε αυτή τη Διαθήκη ο Θεός θα τους παρήχε την προστασία του. Και όταν θα παρεκτρέπονται στην ειδωλατρία, ο Θεός θα επιτρέψει άλλους λαούς να τους καταπιέζουν και μάλιστα μετά από κάποια αρκετά χρόνια επέτρεψε και να μπουν και κάτω από δουλεία. Γιατί όμως με ένα σκοπό, για να τους ξαναφέρει πάλι πίσω, ταπεινωμένους και μετανοημένους και χωρίς είδωλα. Ο Θεός πάντα έκανε αυτό που έλεγε ότι θα κάνει. Δεν ήταν ποτέ, ούτε είχε καπρίτσια, ούτε ήταν και άδικος. Ο νόμος του ήθελε πάντα να κρατιέται όπως τον ζητάει. Άρα η πειθαρχία έφερνε ευλογίες και πάντα φέρνει ευλογίες, όπως και η απειθαρχία έφερνε διόρθωση και αναδιάρθρωση. Να δούμε τώρα κάποια εδάφια, κάποια παραδείγματα, πώς ενεργούσε αυτή η εξουσία. Στην Παλαιά Διαθήκη αποκαλύπτει ο λόγος, πώς έβαζαν σε πράξη αυτή την... Για παράδειγμα, στη Γένεσης, βλέπουμε ο Θεός να μιλάει απευθείας σε κάποιους ηγέτες. Στον Αβραάμ, για παράδειγμα, μιλάει απευθείας. Στον Αδάμ, μίλησε απευθείας. Στο Δευτερονόμιο, που δεν το είδαμε, Δευτερονόμιο 17-12, α, τώρα το διαβάσω, Δευτερονόμιο 17-12, ένας άλλος τρόπος με τον οποίο μιλάει ο Θεός για την εξουσία του, είναι «Και ο άνθρωπος που θα φερθεί υπερήφανα, ώστε να μην υπακούσει τον ιερέα, που παρίσταται να υπηρετεί εκεί μπροστά στον Κύριο των Θεών σου ή στον Κριτή, ο άνθρωπος εκείνος θα πεθάνει και θα τον βγάλεις τον κακό μέσα από το Ισραήλ. Και ολόκληρος ο λαός θα ακούσει και θα φοβηθεί και δεν θα υπερηφανεύονται πλέον».
είναι. Ο Θεός έδωσε μια εξουσία, είναι μια αρχή, έδωσε μια αρχή. Ο άνθρωπος που δεν θα υπακούει στους ανταποκριτές του Θεού, που ήταν ο νόμος, οι ιερείς και οι κριτές, υπήρχαν επιπτώσεις. Και επίσης, ένας άλλος τρόπος όπου μας αποκαλύπτει πώς έμπαινε σε πράξη αυτή η εξουσία του Θεού, ήταν και μέσα από διάφορες κυβερνήσεις που επέτρεπε ο Θεός. Στον Ιερεμία, παράδειγμα, 27, όποιος προλάβει να πάει εκεί, Ιερεμίας 27, 5 με 8, Ιερεμίας 27, 5 με 8, το διαβάζω εγώ. Είστε εκεί. Εγώ έκανα τη γη, τον άνθρωπο και τα ζώα που είναι πάνω στο πρόσωπο της γης, με τη μεγάλη μου δύναμη και με τον απλωμένο βραχίωνά μου και την έδωσα σε όποιον ευδόκησα. Και τώρα, λέει στο 6, εγώ έδωσα όλους αυτούς τους τόπους στο χέρι του Ναβουχοδονόσορα, του βασιλιά της Βαβυλώνας, του δούλου μου. Έτσι, δούλος, υπηρεσία. Αυτός ο βασιλιάς υπηρετούσε τον Θεό, χωρίς να τον γνωρίζει. Και αυτά τα θηρία του χωραφιού τα έδωσα σε αυτόν για να τον υπηρετήσουν. Και όλα τα έθνη θα δουλέψουν σε αυτόν και στον γιο του και στον γιο του γιού του, μέχρι ότου έρθει ο καιρός της γης και αυτού του ίδιου. Και πολλά έθνη και μεγάλοι βασιλιάδες θα τον καταδουλώσουν και το έθνος και το βασίλειο που δεν θα δουλέψει σε αυτόν, τον Ναβουχοδονόσορα, τον βασιλιά της Βαβυλώνας, και που δεν θα βάλει τον τράχυλό του κάτω από το ζυγό της βασιλείας της Βαβυλώνας, εκείνο το έθνος θα το τιμωρήσω, λέει ο Κύριος, με μάχαιρα και με πείνα και με μεταδοτική αρρώστια μέχρι ότου του εξολοθρεύσω με το χέρι εκείνου. Άρα και κυβερνήσεις επιτρέπει ο Θεός να έχουν την εξουσία του για κάποιο συγκεκριμένο χρόνο και για κάποιο σκοπό. Ή έχει σκοπό. Κάθε κυβέρνηση που επιτρέπει ο Θεός έχει σκοπό. Θα μπορούσε πολύ εύκολα να μην επιτρέψει τον Τραμπ να είναι κυβερνήτης της μεγαλύτερης υπερδύναμης του κόσμου. Το επιτρέπει για κάποιο σκοπό. Θα μπορούσε να μην επιτρέψει τον Τσίπρα, που όλοι τώρα τα ρίχνουμε στον Τσίπρα. Το κάνει για κάποιον σκοπό. Όλα έχουν το σκοπό να ταπεινώνουν την υπερηφάνεια του ανθρώπου και φυσικά πολλούς άλλους σκοπούς που δεν μας αποκαλύπτει, αλλά σίγουρα, είτε γνωρίζουμε είτε όχι, ο Θεός έχει θέσει μία εξουσία στους ανθρώπους. Πάμε να δούμε τώρα για ποιο σκοπό ξεκινήσαμε από την Παλαιά Διαθήκη. Στο Α Κορινθίους 10 μας εξηγεί. Γιατί όπως είπαμε, οι εθνικοί δεν είχαν εμπειρική σχέση με τον Θεό. Ό,τι μάθαιναν, τα μάθαιναν πλέον από τους Αποστόλους και από τον Κύριο. Άρα ήρθε ο Παύλος και τους το εξήγησε. Α Κορινθίους 10, 6 με 11, αν μπορείς να μας διαβάσεις. Α Κορινθίους 10, 6. Και εδάφια 6 με 11. Και αυτά έγιναν παραδείγματα για μας, για να μην είμαστε εμείς επιθυμητές κακών, όπως και εκείνοι επιθύμησαν. Μέχρι το 11, ναι. Ούτε να γίνεστε ειδωλολάτρες, όπως μερικοί από αυτούς, καθώς είναι γραμμένο, ο λαός κάθισε να φάει και να πιει και σηκώθηκαν να παίζουν. Ούτε να πορνεύουμε όπως μερικοί από αυτούς πόρνευσαν και μέσα σε μία ημέρα έπεσαν 23.000. Ούτε να πειράζουμε τον Χριστό όπως και μερικοί από αυτούς πείραξαν και απολέστηκαν από τα φίδια. Ούτε να γογγίζετε όπως και μερικοί από αυτούς γόγγισαν και απολέστηκαν από τον εξολοθρευτή άγγελο.
Όλα αυτά έγιναν παραδείγματα σε εκείνους και γράφτηκαν για την ουθεσία μας, στους οποίους έφτασαν τα τέλη των αιώνων. Αμήν. Όλα αυτά λοιπόν γράφτηκαν, είχαν ένα σκοπό που έγιναν και που γράφτηκαν. Μπορεί να έγιναν παραπάνω, αλλά αυτά που γράφτηκαν είναι αρκετά, λέει, για την ουθεσία μας. Και αυτά που είπε και ο Ιησούς, λέει, είναι αρκετά για να πιστέψει κάποιος και να σωθεί, λέει ο Ιωάννης αργότερα. Η Παλαιά Διαθήκη λοιπόν δίνει πολυάριθμα παραδείγματα του πώς έβαζαν σε πράξη την εξουσία του Θεού. Για παράδειγμα, σας λέω μερικά, ο Θεός έδωσε εξουσία στο Μωυσή να μιλήσει στον βράχο για να φέρει νερό. Ο Μωυσής, αν θυμάσαι τι έκανε, μίλησε στον βράχο. Τον χτύπησε τον βράχο. Ο Θεός από τη μία τίμησε, ναι, άλλο το είπε και άλλο έκανε. Ο Θεός, ναι, μεν τίμησε μπροστά στους ανθρώπους την εξουσία του Μωυσή και έφερε νερό. Σκαλυπήθηκε και το λαό του. Παρόλα αυτά, λέει στους αριθμούς 20, ότι επειδή δεν με πιστέψατε, δεν θα μπείτε στη γη της επαγγελίας. Στους αριθμούς 20, 8 με 12 μπορείτε να το δείτε αυτό, αν θέλετε να το γράψετε. Βλέπουμε λοιπόν μια ανυπακοή. Θα πεις, μα τόσο μικρή ανυπακοή. Πρέπει να μάθουμε να τηρούμε όπως τα θέλει ο Κύριος τα πράγματα. Επίσης, ο Θεός έδωσε στους γιους του Άρων την εξουσία να προσφέρουν θυμιάματα. Και τους είπε ακριβώς πώς πρέπει να γίνουν. Στο Λεβιτικό 10, πάμε να δούμε, Λεβιτικό 10, 1 με 3, βλέπουμε ότι οι δύο γιοι του, ο Ναδάβ και ο Αβιούδ, το έπραξαν με τρόπο που δεν το πρόσταξε έτσι ο Θεός. Και λέει εδώ, ο Μωυσής απαντάει στον Αρών και του λέει, γιατί τελικά πέθαναν οι γιοι σου. Γιατί τελικά πέθαναν οι γιοι, επειδή δεν έκαναν σύμφωνα με το... Είναι κανείς εκεί, στο Λεβιτικό. Ναι, ναι, εγώ. Λεβιτικό 10, 1 με 3, σε παρακαλώ. Ναι. Και παίρνοντας η γη του Αρών, ο Ναδάβ και ο Αβιούδ, κάθε ένα το θυσιαστήριό του, έβαλαν σε αυτό φωτιά και επάνω σε αυτή έβαλαν θυμίαμα και πρόσφεραν μπροστά στον Κύριο ξένη φωτιά που δεν τους είχε προστάξει. Και βγήκε φωτιά από τον Κύριο και τους κατέφαγε και πέθαναν μπροστά στον Κύριο. Τότε ο Μωυσής είπε στον Ααρών, αυτό είναι που ο Κύριος είπε λέγοντας, εγώ θα αγιαστώ σε εκείνους που με πλησιάζουν και θα δοξαστώ μπροστά σε ολόκληρο το λαό, και ο Ααρών σιώπησε. Ο Θεός λέει, εγώ θα θέλω να με συμπεριφέρονται με αγιοσύνη. Θέλω να αγιαστώ μπροστά στους ανθρώπους. Τι σημαίνει, ότι θέλει ο κόσμος να σέβεται την εξουσία του με τον τρόπο που τη ζητάει. Μπορούμε να κάνουμε πράγματα όπως εμείς τα θεωρούμε σωστά. Ή σε άλλο σημείο, στον Ιησού του Ναβί, ο Θεός δίνει στον Ιησού του Ναβί την εξουσία να πατάξει τελείως την Ιεριχώ. Τα μόνα που θα μπορούσαν να πάρουν, λέει, την Ιεριχώ, ήτανε τα χρυσά, τα σημαίνια, τα σιδερένια λάφυρα και αυτά για να μπουν στο θησαυροφυλάκιο. Μην τα πάρει κανείς σπίτι του. Διαβάζοντας λοιπόν στο νησού του Ναβί το 6 και το 7, σας λέω περιληπτικά, δεν χρειάζεται, ναι. Ιησούς του Ναβί 6 και 7, η ιστορία λέει ότι πήγανε έτσι κομπασμένοι και με πολύ υπερηφάνεια στο γείτονα λαό, ο οποίος τους πάταξε.
Και ο Ιησούς του Ναβί έσκυψε τα μάτια του και λέει, μα τι κάνεις, μου θα μας καταστρέψεις, εμείς ήρθαμε μέχρι εδώ για σένα. Λέει, ο Θεός του λέει, κάτσε ηρέμησε, κάποιος έχει αμαρτάνει, κάποιος πρέπει να την πληρώσει. Ένας αμαρτάνει, όλος ο λαός την πληρώνει. Όπως και ένας είναι αμετανόητος σε μια εκκλησία, μπορεί να επηρεάσει όλους. Και βρήκανε μετά από, ο Θεός αποκάλυπτε από φιλή σε φιλή, από οικογένεια σε οικογένεια, ότι ήταν ο λεγόμενος Αχάν, ο οποίος πήρε κάποια από τα αφιερωμένα του Θεού στο σπίτι του. Και εντάξει, η ιστορία αυτής της οικογένειας σβήστηκε από προσώπου γης. Τον λιθοβόλησαν, τον έκαψαν. Πολλές ιστορίες έχω εδώ, όπως για τη σκηνή του μαρτυρίου που δεν επιτρεπόταν να την ακουμπήσει κανένας όταν προχωρούσε ο Δαβίδ με το λαό, και τελικά ένας από τους στρατηγούς, στρατιώτες ήταν εκεί, ο Ουζά, ναι, Ουζά νομίζω. Κάπου σκόνταψε εκεί το ζώο που το κουβαλούσε και για να μην πέσει, σκηνή του μαρτυρίου, πήγε να την αρπάξει. Και πέθανε, λέει. Και την άρπαξε. Παρόλο που είχε καλές προθέσεις, η εξουσία του Θεού είπε κανείς να κουμπάει. Μόνο οι ιερείς και αυτοί θα πρέπει να την κουβαλάνε στους ώμους τους. Στον Αλφα Χρονικό, ο Δαβίδ εξηγεί γιατί πέθανε ο Ουζά. Αλφα Χρονικό 15-13. Όποιος είναι εκεί. Πώς είπες 15. Αλφα Χρονικό κεφάλαιο 15, εδάφιο 13. Κάθε ένας που δεν θα εξητήσει τον Κύριο, τον Θεό του Ισραήλ. Είσαι Αλφα Χρονικό 15-13. Όχι, δείτε μου. Το διαβάζω εγώ. Ο Κύριος ο Θεός μας έκανε σε εμάς χαλασμό, έτσι, καταστροφή, επειδή δεν το ζητήσαμε σύμφωνα με το διατεταγμένο. Σύμφωνα με το διατεταγμένο. Αυτή ήταν η απάντηση του Δαβίδ στο τι έγινε. Γιατί σκοτώθηκε Ουζά. Ο Θεός λοιπόν το κάνει ξεκάθαρο. Θέλει να τον συμπεριφερόμαστε με αγιοσύνη. Θέλει να είμαστε εμείς Άγιοι για να μπορούμε να τον συμπεριφερθούμε με αγιοσύνη. Και με τιμή. Αν αυτοί οι άνθρωποι έδειχναν ένα πρόσωπο έτσι αγιασμού και σεβασμό στην εξουσία του Θεού, η κατάληξή τους θα ήταν διαφορετική. Από την άλλη βλέπουμε τον Νόα, τον Νόε, που του έδωσε συγκεκριμένες κατευθύνσεις πώς να κτίσει το τεράστιο αυτό έργο. Και ξέρουμε και σε πόσα χρόνια το έκτισε, 100 χρόνια του πήρε λέει να το κτίσει. 100 χρόνια δεν παρέκκλεισε ούτε αυτός ούτε τα άλλα μέλη της οικογένειας στο πώς πρέπει να κτίσουν το τεράστιο πλοίο. Και γι' αυτό και σώθηκαν, λέει ο αργότερα ο Πέτρος, 8 όλοι και όλοι. Γιατί αυτοί σεβάστηκαν την εξουσία. Όπως και πώς έσωσε ο Κύριος το λαό του Ισραήλ μέσα από την Αίγυπτο. Τους είπε πώς να προστατεύσουν τον εαυτό τους από τον άγγελο που θα ερχόταν να καταστρέψει τα πρωτότοκα. Και έκαναν ακριβώς όπως και έτσι σώθηκαν. Ασκέπτωσαν αργότερα, άρχισαν να μουγκρίζουν και να βλασφημούν και να θέλουν να γυρίσουν πίσω.
να φτιάχνουν πλήνθες. Στην Έξοδο 39 καταγράφονται 10 φορές που ο λαός έκανε ακριβώς όπως τους πρόσταξε ο Μωυσής μέσω του Κυρίου. Στο κεφάλαιο 40 της Εξόδου καταγράφεται 8 φορές ότι ο Μωυσής έκανε ακριβώς, ακολούθησε ακριβώς τις εντολές του Κυρίου πώς να προετοιμάσει την Κιβωτό, τη σκηνή του μαρτυρίου. Και στο τέλος, στην Έξοδο 40-34 λέει «Και η δόξα του Θεού γέμισε τη σκηνή του μαρτυρίου». Δηλαδή, όταν όλοι έχουν στην καρδιά τους, όλος ο λαός, να επιτρέπει την εξουσία του Θεού επάνω τους και να τιμούν αυτήν την εξουσία με αγιασμό, τότε η δόξα του Θεού, τι ωραίο πράγμα να ξέρεις ότι η δόξα του Θεού γέμισε αυτό το χώρο. Το οποίο δεν θα γίνει αν υπάρχουν μετανοησία, αν δεν σεβόμαστε την εξουσία του Θεού, την κυριαρχία. Όταν βαπτιστήκαμε τον κάναμε Κύριο. Σημαίνει το επιτρέπουμε να κυριαρχήσει. Τώρα πάμε λίγο fast forward, πάλι Καινή Διαθήκη, στα γρήγορα. Ο Ιησούς, ο Κύριός μας. Ας πάμε στον Ιωάννη 12, 49 με 50. Αν θα μπορούσα να σου πω, Αγιώτη. Ιωάννης 12, 49 με 50. Επειδή εγώ δεν μίλησα από τον εαυτό μου, αλλά ο Πατέρας που με απέστειλε, αυτός μου έδωσε εντολή τι να πω και τι να μιλήσω. Και ξέρω ότι η εντολή του είναι αιώνια ζωή, όσα λοιπόν εγώ μιλάω, όπως μου είπε ο Πατέρας, έτσι μιλάω. Αμήν. Ακόμα και ο ίδιος ο Υιός σεβάστηκε και υποδουλώθηκε στην εξουσία του Πατέρα. Και λέει, εγώ δεν λέω δικά μου πράγματα. Εγώ λέω μόνο αυτά που μου είπε ο Θεός να πω. Και γι' αυτό και βλέπουμε ότι συνεχώς φέρνει πράγματα από την Παλιά Διαθήκη. Γιατί εδώ δουλεύει με τους Εβραίους. Οι Εβραίοι είχαν σχέση, όπως είπαμε, με τον Θεό, μέσω των προφητών, μέσω του Θεού. Τους τα είπε απλά λοιπόν ο Θεός, όπως του τα έδωσε ο Θεός και όπως τα μετέφεραν και οι προφήτες. Άρα όταν ο Θεός, ο Ιησούς και το Άγιο Πνεύμα μιλάει απευθείας μόνο αυτά που θέλει ο Θεός, αυτό μας δίνει μια σιγουριά ότι και οι Απόστολοι δεν θα τολμούσανε να πούνε κάτι ξεχωριστό από αυτά που τους είπε ο Θεός. Και πώς το ξέρουμε αυτό? Γνωρίζοντας την ανταπόκριση του Θεού στην Παλαιά Διαθήκη σε αυτούς που ήταν ανυπάκουοι στο λόγο του και τι καταδικαστικές αποφάσεις έρχονταν επάνω τους, όλο και κάποιον από αυτούς τους Αποστόλους θα βλέπαμε να τον χτυπάει κανένας κεραυνός, να τον διορθώνει με κάποιο αυστηρό τρόπο ο Θεός, δεν το βλέπουμε. Άρα ξέρουμε ότι μιλάνε κάτω από την εξουσία του Θεού. Και εδώ στον Κύριο που έχουμε και τις μαρτυρίες του Παύλου και όλα αυτά, γιατί για πολλά συγκεκριμένα θέματα δεν θα είχαμε απαντήσεις, αν δεν είχαμε αυτές τις φυσιολές. Σήμερα λοιπόν είμαστε στο ίδιο αυτό καράβι με τους πρώτους εθνικούς. Ποιο δηλαδή, ότι και από εμάς περιμένει ο Θεός να μάθουμε από την ιστορία του λαού Ισραήλ, από τις διδαχές που πήραν αυτοί, από τα παραδείγματα που άφησαν και από τα παθήματα που έπαθαν. Κλείνοντας, να πω ότι πώς παρέχει ο Θεός την προστασία τώρα. Ο Θεός, η πρόνοια μάλλον και η προστασία του Θεού στην οικογένειά του, την Εκκλησία, είναι εμφανής με πολλούς τρόπους. Έχει επιτρέψει πρεσβύτερους, ποιμένες,
οι οποίοι λέει επιστηρίζουν τα ψυχάς των μαθητών, προτρέπουν δια της υγιεινούς της διδασκαλίας, λέει ο Τίτος. Άρα, δίνει κάποιους να προστατεύουν τα όρια της Εκκλησίας, την αγιοσύνη του Θεού. Επίσης, δίνει νόμους πώς θα προστατεύουν τα σύνορα της Εκκλησίας, η αγιοσύνη. Δηλαδή, όταν κάποιος όταν ζητάει να σημειώνεται κάποιος που δεν ζει τη χριστιανική ζωή, ενώ λέει ότι είναι χριστιανός, ή να εξοραίζεται, λέει ας πούμε στο Α Κορινθίους 5, αν θέλετε να δούμε, Α Κορινθίους 5, 11 με 13, δίνει μία εξουσία και μία εντολή, ώστε να αποτρέπεται η εξάπλωση αυτής της κακιάς επιρροής. Η αμαρτία είναι γάγγρενα. Τα παραδείγματα του τότε Ισραήλ, του γεωγραφικού, τώρα έρχονται σε εμάς ως πνευματικά παραδείγματα, με σύνορα, με στρατό, με νόμους, αλλά όλα πλέον στον πνευματικό κόσμο. Είναι κανείς εκεί, από Κορινθίους 5, 11 με 13. Ναι, αν μπορείς. Ευχαριστώ. Αλλά τώρα σας έγραψα να μην συναναστρέφεστε αν κάποιος που ονομάζεται αδελφός είναι πόρνος ή πλεονέκτης ή ειδωλολάτρης ή κακολόγος ή μέθυσος ή άρπαγας. Με τον άνθρωπο αυτής της κατηγορίας ούτε να συντρώγεται. Επειδή τι μέλη να κρίνω και τους έξω, δεν κρίνετε εσείς τους μέσα. Όσο για τους έξω θα τους κρίνει ο Θεός, γι' αυτό βγάλτε τον κακό από ανάμεσά σας. Αμήν. Μπορεί να ακούγεται σκληρό. Φυσικά έχει και άλλα εδάφια που λέει πρώτα πας, πρώτη φορά, δεύτερη φορά, τρίτη φορά, έτσι, αληθεύοντες εν αγάπη, έχει εδάφια πως να νουθετήσεις. Με κάθε υπομονή που λέει και με κάθε παρησία. Παρ' όλα αυτά δίνει και μια εντολή εξουσίας πως να προστατεύεται τώρα το σώμα μου, λέει. Θέλω να προστατεύεις το σώμα μου. Υπάρχουν άλλες εντολές, πολύ ξεκάθαρες, για τη θέση της γυναίκας, για το ποιον απαντρευόμαστε, τι σχέσεις πρέπει να έχουμε, αν πρέπει να εξακολουθούμε να κλέβουμε ή να ψευδόμαστε, ακόμα και αυτά τα λευκά ψέματα. Για τη λιδωρία μιλάει, για την καταλαγιά. Έχει πολλά πρακτικά θέματα για να προστατεύσει και να καθοδηγήσει τα παιδιά του κάτω την εξουσία του. Η εξουσία του προστατεύει. Πιστεύω και οι γονείς θα το επιβεβαιώσουν αυτό, ότι οι κανόνες στα παιδιά θα δίνουν πιο πολύ προστασία και να νιώθουν προστασία από άμα τα αφήσεις τελείως ανεξέλεγκτα. Γιατί τα παιδιά νιώθουν ότι μέχρι εδώ μπορώ, και εδώ νιώθω ασφαλής. Πιο πέρα δεν ξέρω τι υπάρχει. Ο νόμος είναι φτιαγμένος να περιφρουρεί. Αμήν. Αμήν. Ωραία, να κλείσουμε με ένα ακόμα εδάφιο. Ναι, ένα εδάφιο. Ρωμαίος 15, 4. Μάλλον, συγγνώμη, πάμε σε ένα προηγούμενο εδάφιο. Β' Πέτρο 2 και μετά θα πάμε στους Ρωμαίους. Β' Πέτρο 2, 4 με 6 παρακαλώ. Πριν πάμε στο εδάφιο, να πω ότι είναι πολύ εύκολο να πέσουμε στην παγίδα και να σκεφτούμε, καλά είσαι, σίγουρα ο Θεός θα μας κρίνει επειδή είπαμε ένα ψέμα, σίγουρα ο Θεός θα μας κρίνει επειδή αφήσαμε μια γυναίκα να κηρύττει δημόσια, ή σίγουρα ο Θεός θα μας κρίνει επειδή λιδωρούμε τα αδέρφια μας και δεν πάμε να συμφιλειωθούμε, σίγουρα ο Θεός θα... Είναι εύκολο να το πούμε αυτό, γιατί εμπιστευόμαστε τη χάρη. Και δόξα τω Θεώ που υπάρχει χάρη. Αλλά να υπάρχει και αυτή η θεοσέβεια και η θεοφοβία προς την εξουσία, όπως και το παράδειγμα που μου είχε αναφέρει εδώ ο Παναγιώτης την πριν εβδομάδα για τον Ανανία και την Σαφύρα. Την Σαφύρα. Παράδειγμα της Καινής Διαθήκης πλέον. Ναι. Που πολλοί λένε, ο Θεός της Παλαιάς Διαθήκης είναι αυστηρός, ο Θεός της Καινής Διαθήκης είναι... Όχι, ο Θεός, Παλαιά Καινή Διαθήκη είχε αγάπη και είχε χάρη.
αλλά έχει και εξουσία και κανόνες, είναι και δίκαιος. Πρέπει να αποδώσει δικαιοσύνη. Όλοι θέλουμε έναν δικαστή δίκαιο. Όταν κάποιος είναι άδικος εναντίον μας. Έτσι και ο Θεός πρέπει να αποδώσει δικαιοσύνη. Γι' αυτό και έστειλε τον Ιησού, για να αποδοθεί δικαιοσύνη. Δόξα τον Κύριο που ήρθε για μας. Εδώ λοιπόν τώρα μας λέει ότι είστε προειδοποιημένοι λοιπόν. Θες να μας το διαβάσεις. Ναι. Επειδή αν ο Θεός δεν λυπήθηκε αγγέλους που αμάρτησαν, αλλά αφού τους έριξε στον Τάρταρο δεμένους με αλυσίδες σκότους, τους παρέδωσε για να επιλάγονται προς κρίση. Μέχρι το 6. Ναι. Και αν δεν λυπήθηκε το αρχαίο κόσμο, αλλά φέρνοντας κατακλυσμό επάνω στον κόσμο των ασεβών, φύλαξε 8 τον Νόε ως κήρυκα δικαιοσύνης και κατέκρινε σε καταστροφή της πόλης των Σοδόμων και της Γομόρας και τις αποτέφρωσε κάνοντάς τες παράδειγμα εκείνων που πρόκειται να ασεβούν. Αμήν. Εδώ και πάλι μας υπενθυμίζει τα παραδείγματα σε αυτούς που είναι απίθαρχοι, σε αυτούς που ασεβούν. Δεν είναι για να μας φοβήσει, είναι για η πειθαρχία κάνει καλό στον πιστό. Απλά, καλό είναι να ξεκαθαρίσουμε στις καρδιές μας. Δεν μπορούμε να απορρίπτουμε τις εντολές του και να περιμένουμε να μας συμπεριφερθεί με προσωποληψία τη μέρα της κρίσης. Δεν υπάρχει περίπτωση στο να γίνει. Είναι δίκαιος ο Θεός. Τον ευχαριστούμε που είναι δίκαιος. Φυσικά τον ευχαριστούμε για τη χάρη του, που υπερκαλύπτει τις αδυναμίες μας. Αλλά αν θυμάσαι ο Παύλος τι είπε στους Ρωμαίους, στο κεφάλαιο 6, εκεί που μιλάει για το βάπτισμα. Δηλαδή λέει θα αφήσουμε την αμαρτία να περισσεύει για να περισσέψει και η χάρη. Όμοι γέννητο. Όμοι γέννητο. Δηλαδή πώς αλλάξατε τον τρόπο σκέψης για τη χάρη. Δεν είναι ότι η χάρη θα αυξηθεί με το να αυξήσουμε τις αμαρτίες. Ας κλείσουμε λοιπόν. Ρωμαίος 15 το 4. Ρωμαίος 15 το 4. Επειδή. Αν μπορείς, επανήλθει. Φύγανε τώρα. Ναι, δεν πειράζει. Επειδή όσα γράφτηκαν από πριν, γράφτηκαν από πριν για τη δική μας διδασκαλία, για να έχουμε την ελπίδα με την υπομονή και την παρηγορία των γραφών. Αμήν. Όσα λοιπόν γράφτηκαν, όσα έγιναν και όσα γράφτηκαν, το ξαναπενθυμίζω, έγιναν για να μας δώσουν ελπίδα. Η ελπίδα διά της υπομονής και της παρηγοριάς των γραφών. Η ελπίδα μας λοιπόν ας συνδέεται με την υπακοή μας στην εξουσία Του, την οποία μας τη μαθαίνει ο Κύριος, η οποία και μας προστατεύει και θα μας προστατεύει και θα μας ευλογεί μέχρι το τέλος. Η υπακοή μας θα μας φτάσει μέχρι το τέλος. Ας Του δώσουμε τη δόξα. Τον Νίκη, τον ευχαριστούμε. Αυτά, εύχομαι να μην σας κούρασα. Όλοι, δόξα τω Θεώ.